Φτιάξαμε γλυκό σταφύλι. Έβαλα 1 κιλό σταφύλι σουλτανί, καθαρισμένο 1 κιλό, οι ρόγες μόνο, μισό κιλό ζάχαρη, 2 βανίλιες, ένα ξυλάκι κανέλα και μια χούφτα αμύγδαλα. Και μισό λεμόνι. Λοιπόν, πλύναμε τις ρόγες, τις συρώσαμε, τις βάλαμε στο τσικάλι, βάλαμε μια κούπα νερό και βάλαμε τη ζάχαρη, το μισό κιλό. Ανακατώσαμε απαλά να πάει παντού η ζάχαρη. Αφήσαμε να βράσει. Μόλις άρχισε να βράζει, ρίξαμε τη μία βανίλια. Αφήσαμε να βράσει γύρω στο 1/4. Μετά το σβήσαμε και το αφήσαμε όλη νύχτα. Το πρωί ξανανάψαμε το τομάτι, άρχισε να βράζει πάλι, ρίξαμε την δεύτερη βανίλια και το ξυλάκι, την κανέλα. Το αφήσαμε να πάρει 2 βράσεις και μετά προσθέσαμε μισή κούπα χυμό λεμόνι. Και το αφήσαμε να βράζει μέχρι που έφτασε στο σημείο να πιει τα πολλά νερά, να αρχίσει να δένει και να μείνει το σιρόπι που χρειάζεται. Αυτό το καταλαβαίνουμε όταν βλέπουμε, σταδιακά βέβαια αλλάζει και το χρώμα, αλλά στο τέλος όταν πλέον είναι έτοιμο γεμίζει φουσκάλες όλη η επιφάνεια καθώς βράζει. Είναι σημαντική ένδειξη ότι έχει δέσει το σιρόπι. Σβήσαμε το μάτι και ετοιμάσαμε μια χούφτα αμύγδαλα, σε καυτό νερό τα ξεφλουδίσαμε και τα βάλαμε μέσα στο γλυκό μας. Και τώρα είναι έτοιμο. Όταν θα κρυώσει εντελώς, θα το βάλουμε στο βάζο. Και του χρόνου να είμαστε καλά να ξαναφτιάξουμε το γλυκό σταφύλι. Είναι πανεύκολο και είναι ένα κέρασμα παραδοσιακό για κάθε περίσταση. Γεια σας.